Ονομάζομαι Ανδρέας Καραβανάς. Θα ξεκινήσω με μια πολύ μικρή ιστορία για intro, που πριν από περίπου ένα μήνα είχε γενέθλια η κοπέλα μου, τέλος πάντων, οπότε αποφάσισα μαζί με το δώρο της να της φτιάξω και το αγαπημένο της γλυκό. Το αγαπημένο της γλυκό ήταν το cheesecake και είναι ακόμη. Για κάποιον αρχάριο όπως εγώ στα γλυκά, όπως καταλαβαίνετε, μπήκα στις συνταγές του Άκη. Δεν έχω καμία σχέση με τον Άκη, δεν τον προωθώ. Απλά όσοι μαγειρεύουν ξέρουν ότι κάνει πολύ πρακτικές και εύκολες συνταγές. Έτσι λοιπόν μπήκα στο site, είδα τη συνταγή, την έφτιαξα, εύκολη, γρήγορη, σωστά υλικά, σωστά συστατικά. Το έφτιαξα, το φάγαμε, υπέροχα, κέρδισα τη βραδιά. Θα παρομοιάσω σήμερα πώς φτιάχνουμε ένα σωστό landing page ως μια συνταγή. Πώς λοιπόν επιλέγουμε τα σωστά υλικά και ποια είναι η διαδικασία που ακολουθούμε για να φτιάξουμε ένα landing page για επιχειρήσεις είτε για e-shops, τα οποία οδηγούν πωλήσεις σε πάρα πολύ μεγάλο conversion rate. Έτσι λοιπόν, το να φτιάχνεις ένα landing page προσωπικά το θεωρώ σαν μια συνταγή που θα φτιάξεις για το πρώτο σου date, για το ραντεβού σου, όπου θέλεις να πετύχει. Τι θα μάθουμε σήμερα, τι θα δείξω. Θα δείξω τι είναι ένα landing page, ποια είναι η μορφή του, γιατί να χρησιμοποιήσουμε ένα landing page, πώς το φτιάχνουμε, ακριβώς τη διαδικασία. Θα δείξω κάποια υπαρκτά παραδείγματα και αποτελέσματα που έχουμε πετύχει για δικούς μας πελάτες, έτσι, όλα βασισμένα σε data. Θα έχετε εννοείται κάποια bonus templates που έχουμε φτιάξει να τα πάρετε δωρεάν, να τα χρησιμοποιήσετε για δικό σας όφελος. Όπως και επίσης και κάποια ChatGPT prompts, τα οποία τα ακολουθώ και τα χρησιμοποιώ αυτούσια. Θα τα δείτε στην οθόνη σας και εννοείται θα μπορείτε να τα κατεβάσετε και στο τέλος. Όπως είπα, είμαι ο Ανδρέας Καραβανάς, κάνω digital marketing εδώ και 10 χρόνια. Έχω το We Do Hype Agency που κάνουμε design development, landing pages και e-shops. Είμαι Head of Marketing στο Lakshmi, ένα παγκόσμιο fashion brand, το οποίο έχει πωλήσεις σε Αμερική και Αυστραλία, και βοηθάω αρκετές επιχειρήσεις και μεγάλα ονόματα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό να ανεβάσουν τις πωλήσεις τους με high converting websites. Στη φωτογραφία δεξιά, για όποιον να μπορεί, εγώ είμαι αυτός όταν σβήνω φωτιές, όταν έρχονται τα tasks. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί να χρησιμοποιήσουμε ένα landing pages και πού μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Ο λόγος για να χρησιμοποιήσουμε landing pages είναι κυρίως δύο, αν και όλους τους ενδιαφέρει μόνο το ένα, να πουλήσουν. Χρησιμοποιούμε λοιπόν landing pages γιατί για να εκπαιδεύσουμε το κοινό μας σχετικά με το προϊόν ή την υπηρεσία μας, και δεύτερον φυσικά για να το πουλήσουμε, να αυξήσουμε τις πωλήσεις μας. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν εταιρείες για ένα προϊόν που λανσάρουν και θέλουν να δοκιμάσουν αν θα έχει traction, ή το χρησιμοποιούν για scaling, γιατί έχουν δει ότι ξεχωρίζει σαν προϊόν και θέλουν να πιάσουν και ακόμη περισσότερους ανθρώπους και να το σκεϊλάρουν. Εμείς, όπως το έχουμε δει, έχει χρησιμεύσει σε πάρα πολλές εταιρείες, διαφόρους τύπους εταιρεών, όπως είναι B2B εταιρείες, καλή ώρα agencies, freelancers. Ακόμη και για μας χρησιμοποιούμε αρκετά landing pages. Με μια αναζήτηση μπορείτε να τα βρείτε, δεν είναι κρυφά. B2C προϊόντα, π.χ. e-commerce, digital products κτλ. Αλλά και άλλες εταιρείες και businesses όπως events, education, εκπαιδευτικά ιδρύματα, δηλαδή φροντιστήρια κτλ. Fitness, coaching, SaaS, εφαρμογές και ταξιδιωτικά γραφεία. Έχουμε ασχοληθεί με όλα, έχουμε βοηθήσει όλα αυτά τα industries και με όλους έχουμε το ίδιο εκπληκτικό αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Προτού λοιπόν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε ένα landing page, θα πρέπει να απαντήσουμε σε 6 πολύ βασικές ερωτήσεις, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Ποιο είναι το προϊόν και η υπηρεσία μου? Δεν το συζητώ καν, λογικά ξέρουμε ποιο είναι το προϊόν και η υπηρεσία. Γιατί υπάρχει? Πώς βελτιώνει τη ζωή του πελάτη μου? Είναι πολύ σημαντικό να εκθιάσουμε τον τρόπο χρήσης και πού ωφελεί.
Πώς αυτό το προϊόν ή η υπηρεσία θα βελτιώσει τη ζωή του πελάτη μου, γιατί είναι η καλύτερη επιλογή στην αγορά και πόσο γρήγορα θα δω αποτελέσματα αν το αγοράσω τώρα. Αυτές είναι οι 6 πιο κρίσιμες ερωτήσεις που πρέπει να αναρωτηθεί κανείς πρωτού φτιάξει landing page και είναι οι ίδιες που ρωτάμε και τους πελάτες μας να μας απαντήσουν πρωτού ξεκινήσουμε. Βάσει αυτών των ερωτήσεων θα κριθεί και το wireframe και τα copies, τα κείμενα, τα πάντα. 2 πολύ σημαντικά πράγματα που πρέπει να υπάρχουν είναι το προϊόν ή η υπηρεσία να είναι η καλύτερη στο είδος της. Δεν υπάρχει χώρος για προϊόντα ή υπηρεσίες που δεν κάνουν deliver αυτό που υπόσχονται. Δηλαδή, αν είναι να κάνουμε αρπαχτή, δεν το συζητώ, δεν το κάνουμε καν. Έτσι, πρέπει η υπηρεσία και το προϊόν να είναι τέλεια. Πρέπει να λύνουν ένα πρόβλημα σίγουρα. Και δεύτερον, πρέπει να έχουμε μια πάρα πολύ καλή και ακαταμάχητη προσφορά. Ένα offer. Ένα offer το οποίο, μια είδους έκπτωση για παράδειγμα, το οποίο θα ιντριγκάρει τους επισκέπτες μας να το αγοράσουν κατευθείαν. Και μπαίνουμε στα συστατικά ενός landing page, τα οποία όπως τα έχω μελετήσει είναι 8. Πρώτο είναι η μοναδική προσέγγιση. Δεύτερο είναι να γράφουμε εξαιρετικά καλά, να ξέρουμε να κάνουμε storytelling. Τρίτο είναι η απόδειξη, είναι το social proof, ότι κάποιοι άνθρωποι το χρησιμοποιούν ήδη. Τέταρτο είναι να ξέρουμε σε ποιους ακριβώς απευθυνόμαστε. Πέμπτον, πώς συγκρίνεται η υπηρεσία μας ή το προϊόν μας. Έξι, να δείξουμε βασικά πώς λειτουργεί, για να μην δημιουργούνται ερωτήσεις και τέλος πάντων να μην μπερδευτεί ο κόσμος. Έβδομο, call to action, δηλαδή να γίνει η εκάστοτε ενέργεια που θέλουμε, αγορά, συμπλήρωση φόρμας κτλ. Και 8, συχνές ερωτήσεις και απαντήσεις που σβήνουν κάθε τελευταία αμφιβολία. Ξεκινάμε με το πρώτο συστατικό της συνταγής μας, τη μοναδική προσέγγιση. Έχετε παρατηρήσει πάρα πολλές φορές ότι στα e-shops, το cover section, το πρώτο πάνω, είναι πάντα ένα γενικό μήνυμα το οποίο θα εκθιάσει το προϊόν ή την υπηρεσία. Στα landing pages ακολουθούμε μια τελείως διαφορετική προσέγγιση που προσπαθούμε να δείξουμε έναν τρόπο χρήσης τον οποίο ο χρήστης ακόμη δεν έχει σκεφτεί. Okay. Θέλουμε να απευθυνθούμε και να έχουμε ένα positioning στο market, το οποίο είναι μοναδικό για να μπορέσουμε να λύσουμε ένα σημαντικό πρόβλημα που μπορεί να υπάρχει εκείνη τη στιγμή στο κοινό ή εκείνη τη δεδομένη χρονική στιγμή. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε ένα fitness coaching service, okay, το οποίο υπόσχεται ότι δεν είναι το καλύτερο service στην Ελλάδα, αλλά δείχνει ότι πώς θα κερδίσει ο επισκέπτης. Χάσε λίπος και αύξησε τη μυϊκή σου μάζα με μια εξατομικευμένη διατροφή χωρίς στερήσεις. Είναι δηλαδή μια μοναδική προσέγγιση η οποία δίνει στον επισκέπτη να καταλάβει πώς επωφελείται αυτός. Συνήθως τι παρατηρούμε, ότι σε όλα αυτά τα μηνύματα προσπαθούμε να πούμε πώς είμαστε καλύτεροι. Θέλει ακριβώς την ανάποδη λογική. Θέλει ο άλλος να καταλάβει πώς θα κερδίσει. Έτσι. Όταν έχουμε μια μοναδική οπτική, καλό είναι να το έχουμε συνδυάσει πάρα πολύ καλά με τη διαφήμιση την οποία φέρουμε μέσα τον κόσμο. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί όταν κάποιος θα σκρολάρει στο Facebook, στο Instagram, στο TikTok, το attention span γνωρίζουμε όλοι ότι είναι ελάχιστο. Οπότε το να τον μπερδέψουμε στο επόμενο βήμα είναι τρομερό σφάλμα. Τι κάνουμε γι' αυτό? Όταν ένα ad οδηγεί στο landing page μας, πρέπει να υπάρχει μια φυσική συνέχεια, τη λέω εγώ στα ελληνικά, η οποία να λέει ότι «ΟΚ, είδα το ad σου, καταλαβαίνω, παίρνω ένα πρώτο δείγμα, μ' αρέσει αυτό που βλέπω, κλικάρω, περιμένω να δω κάτι ανάλογο. Δεν βλέπω κάτι τελείως διαφορετικό. Συνήθως τι βλέπω εγώ? Βλέπω ότι κατευθείαν πηγαίνουν σε ένα contact page. Μα κάτσε, δεν μου έχεις πει τίποτα». Οπότε, ό,τι μήνυμα υπάρχει πάνω στο ad, η ίδια οπτική γωνία πρέπει να υπάρχει και στο landing page. Εδώ πέρα έχω το πρώτο ChatGPT prompt, το οποίο χρησιμοποιώ, όπως το βλέπετε, για να φτιάξω τα κείμενα για το cover section. Μπορείτε να το βγάλετε φωτογραφία, εννοείται θα δώσω και ένα QR code στο τέλος
με όλα τα ChatGPT prompts, το οποίο λέει ότι act as if you are an expert sales copywriter, ο οποίος προσπαθεί να πουλήσει την τάδε υπηρεσία για να αυξήσει conversions και να μειώσει το marketing CPA. Δώσε μου 5 ιδέες για headline, δώσε μου τα benefits, summarize σε μία μοναδική περιγραφή, πάρει και ένα παράδειγμα, αν έχουμε βρει κάποιο παράδειγμα καλό είναι να το δώσουμε, και πάντα του ζητάμε, του ChatGPT ή οποιοδήποτε LLM μοντέλου, να προσπαθήσει να εκθιάσει το προϊόν ή την υπηρεσία με μια οπτική γωνία ότι αυτός που μπήκε μέσα θέλει να λύσει ένα πρόβλημα. Δεύτερο συστατικό στη συνταγή μας, όπως είπαμε, είναι να ξέρουμε να γράφουμε τέλεια. Αυτό δυστυχώς δεν υπάρχει, δεν είναι τόσο τεχνικό, έγκυται στο creativity του καθενός και στην εμπειρία του το να γράφει. Βέβαια, επειδή χρησιμοποιούμε ChatGPT και το ChatGPT τις περισσότερες φορές ξέρει, θα δούμε αργότερα πώς γίνεται να μας βοηθήσει. Τι μπορούμε να επιτύχουμε με το copywriting. Το copywriting το χρησιμοποιούμε, δηλαδή γράφουμε, πάντα με στόχο να δείξουμε στον άλλον ποια είναι τα προβλήματα που έχει τη δεδομένη χρονική στιγμή που τον πετυχαίνουμε, να του απαντήσουμε σε κάποια ερωτήματα που έχει, να του δείξουμε ποια είναι τα ωφέλη της υπηρεσίας μας, να δείξουμε ότι εμείς είμαστε ο expert που θα σε φέρουμε από το πρόβλημα στη λύση, οπότε να καταλάβει ποιος είναι και ο ρόλος μας, έτσι. Και το πολύ σημαντικό είναι να αποφύγουμε αυτό εδώ στη δεξιά φωτογραφία. Να μην γραφούμε παραγράφους τεράστιες και δυσνόητες. Κανένας δεν πρόκειται να διαβάσει έναν τοίχο από κείμενο. Προσπαθούμε πάντα να χωρίζουμε το κείμενό μας σε νοητές παραγράφους, μικρών προτάσεων, μία-δύο πρόταση η κάθε παράγραφος, headlines τα οποία βγάζουν μάτι, λέω εγώ, okay, μικρά headlines, και εννοείται bullet lists. Θα δείξω τώρα δύο μοντέλα τα οποία μας βοηθάνε εμάς να αντιμετωπίζουμε να έχουμε πάντα την ίδια αντιμετώπιση όταν γράφουμε κείμενο. Το πρώτο μοντέλο λέγεται Problem Agitation Solution και τι λέει, ότι θα εκθιάσω το πρόβλημα, θα σου πω μπήκες εδώ μέσα, άρα έχεις αυτό το πρόβλημα μάλλον. Θα σου δείξω το τι σκέφτεσαι, το τι σου συμβαίνει αφού έχεις αυτό το πρόβλημα. Και τρίτον θα έρθω με τη λύση και θα σου πω, κοίτα, εγώ θα σου δώσω αυτό. Εδώ πέρα έχω βάλει κάποια παραδείγματα. Για παράδειγμα, θα δούμε εδώ πέρα ένα προϊόν, το οποίο έχω δοκιμάσει στο παρελθόν με μεγάλη επιτυχία, για ένα μαξιλάρι ύπνου. Τα memory foam, όποιος τα γνωρίζει. Πάμε να δούμε. Εκθιάζουμε το πρόβλημα. Χάνεις τον ύπνο σου και ξυπνάς με πονοκέφαλο. Πρόβλημα. Agitation. Δεν είσαι παραγωγικός στη δουλειά σου και χάνεις και το χρόνο σου με την οικογένειά σου. Αυτό δεν έχει να κάνει με το πρόβλημα το τεχνικό. Έχει να κάνει με το συναισθηματικό πρόβλημα. Το ότι λόγω αυτού του προβλήματος έχεις άλλα πολύ μεγαλύτερα τα οποία σε επηρεάζουν στη ζωή σου. Και έρχομαι εγώ με τη λύση και σου λέω ότι πάρε αυτό το μαξιλάρι για να λύσεις αυτά τα προβλήματα. Αντίστοιχα σε υπηρεσία, για παράδειγμα ένα SEO agency, μπορούμε να ρωτήσουμε, έχεις πρόβλημα με το traffic σου? Και οπότε, λόγω αυτού, δουλεύεις συνέχεια πάνω στο site σου. Δεν βλέπεις αποτέλεσμα, δεν βλέπεις νέους πελάτες. Με την SEO υπηρεσία μας, θα έχεις καλύτερα rankings και θα έχεις περισσότερους visitors σε 60 ημέρες. Μπορεί να βάλουμε ένα χρονικό περιορισμό, αν νιώθουμε confident ότι μπορούμε να το καταφέρουμε. Το δεύτερο μοντέλο που χρησιμοποιούμε είναι τα 4P. Picture, Promise, Prove, Push. Στο κομμάτι του Picture, στο πρώτο βήμα, του δείχνουμε πάλι τα προβλήματα και τους φόβους του. Τα εκθιάζουμε με πολύ ωραίο κείμενο. Του δίνουμε την υπόσχεση ότι εμείς έχουμε τη λύση στο πρόβλημά σου ή το αποτέλεσμα που περιμένεις να έχεις. Στο αποδεικνύω με testimonials και case studies, τα οποία δείχνουν ότι ξέρεις τι, το έχω καταφέρει για άλλους τόσους. Πόσες φορές το έχουμε δει αυτό σε site να συμβαίνει. Testimonials, screenshots κτλ. Και push, του δίνω το έναυσμα, του δίνω το κουμπί, το call to action, για να κάνει την πρώτη ενέργεια και να γίνει πελάτης μου, ουσιαστικά, έτσι. Πάμε να δούμε και ένα παράδειγμα και να πούμε εδώ πέρα ότι απαντώντας το γιατί, πουλάμε και το αποτέλεσμα. Ο πελάτης θέλει να ξέρει, θέλει βασικά να αγοράσει το αποτέλεσμα και όχι την υπηρεσία. Δεν ξέρει
τι θα πει SEO, δεν ξέρει τι θα πει web development. Για τον πελάτη είναι διαφορετικό. Ο πελάτης θέλει περισσότερες πωλήσεις, θέλει περισσότερους χρήστες. Δεν θέλει να ακούσει τα ίδια και τα ίδια. Πάμε εδώ πέρα σε ένα πρώτο παράδειγμα που έχουμε για την Algorithmics, ένα education platform international, το οποίο δραστηριοποιείται και στην Ελλάδα, και δίνουμε, εδώ πέρα απευθυνόμαστε στους γονείς και λέμε γιατί να έρθει το παιδί σας στην Algorithmics, και του λέμε ότι ξέρεις, το παιδί σου δεν θα μείνει εκτός σε έναν κόσμο που η τεχνολογία τρέχει γρήγορα. Δεν του εξηγούμε, δεν του λέμε ότι τα μαθήματά μας είναι τα καλύτερα, έχουμε τους καλύτερους καθηγητές. Δεν τον νοιάζει. Τον νοιάζει να δει το αποτέλεσμα που θα έχει για το παιδί του. Πάμε σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο, το οποίο είχε βγάλει μια υπηρεσία για το Youth Pass, ένα πάσο για νέους. Και τους εξηγεί γιατί να το κάνεις, γιατί να εγγραφείς στην υπηρεσία μας, γιατί σου λέει θα πάρεις ένα δώρο, γιατί θα ταξιδεύεις ξένιαστα με τους φίλους σου, γιατί θα έχεις διαμονή και θα κάνεις δραστηριότητες χωρίς άγχος και ταλαιπωρίες. Οπότε, πάλι εδώ πέρα, τους πουλούσανε το aftercam, το αποτέλεσμα δηλαδή. Πάμε να μιλήσουμε για κάτι πολύ σημαντικό. Όλα αυτά μπορούν να συμπεριληφθούν στο ότι μιλάμε για χαρακτηριστικά πολλές φορές, ενώ πρέπει να μιλάμε για τα ωφέλη. Στα χαρακτηριστικά τι έχουμε? Έχουμε το μυαλό, ενώ στα ωφέλη έχουμε το συναίσθημα. Στα χαρακτηριστικά μιλάμε για το τι είναι το προϊόν, ποια είναι η υπόστασή του. Αντίθετα, στα ωφέλη λέμε γιατί να αγοράσεις αυτό το προϊόν. Στα χαρακτηριστικά μιλάμε για τις τεχνικές προδιαγραφές ίσως, ότι έχει μεγάλη μπαταρία, ενώ στα ωφέλη λέμε τι θα πετύχεις αν έχεις μεγάλη μπαταρία στο κινητό, ας πούμε. Στα χαρακτηριστικά απαντάμε στην ερώτηση τι κάνει, ενώ στα ωφέλη τι θα κερδίσω εγώ. Okay, άρα μιλάμε στη μεν περίπτωση με λογική και στην άλλη με συναίσθημα. Πάμε σε ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Όλοι κάποια στιγμή θέλουμε να αγοράσουμε ένα καινούριο φορτιστή, ειδικά όλοι αυτοί με iPhone που δεν μας βάζουν πια φορτιστή μέσα στο κουτί. Δεν νομίζω να νοιάζεται κανείς για το πόσα watt, ampere, δεν ξέρω τι άλλο έχει ο φορτιστής μας. Δεν ξέρω καν τι σημαίνει watt. Με νοιάζει πόσο γρήγορα θα φορτίσει το κινητό μου. Και όταν μου λες ότι σε μισή ωρίτσα θα έχω φορτίσει το κινητό, σε 10 λεπτά, σε 20 λεπτά, whatever, είναι το μόνο που με νοιάζει. Αυτό είναι ένα πολύ μικρό παράδειγμα ωφέλη έναντι τεχνικών προδιαγραφών. Ένας πολύ γρήγορος και εύκολος τρόπος να το φτιάξουμε αυτό στο κείμενό μας είναι να πούμε ότι feature so you can benefit. Ένα χαρακτηριστικό για να πετύχεις αυτό. ChatGPT prompt, όπου ρωτάμε το ChatGPT να μας δώσει, αφού το έχουμε μπριφάρει με την υπηρεσία μας ή το προϊόν μας, να μας δώσει κάποιους λόγους τους οποίους κάποιος θα το είχε ανάγκη. Του δίνουμε εννοείται και το μοντέλο μας feature so you can benefit και κάποιο παράδειγμα αν έχουμε. Πάμε στο τρίτο, social proof. Πολύ σημαντικό να δείξουμε ότι το έχουμε καταφέρει για άλλους. 3 τρόποι. Testimonials, όλοι τα έχουμε δει, γραπτά testimonials από πελάτες μας. UGC βιντεάκια από χρήστες, πελάτες, creators σε TikTok. Και τρίτον, logos από περιοδικά, blogs, magazines, τα πάντα. Εδώ πέρα είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε σε ποιον απευθυνόμαστε. Δεν γίνεται να απευθύνομαι σε σαραντάρι επιχειρηματία και να του δείχνω παλικαράκια στο TikTok. Σε καμία περίπτωση. Μπορώ να δείξω τα παιδιά όταν απευθύνομαι σε 18, 19, 20 χρονών και λίγο παραπάνω. Άντε. Ο επιχειρηματίας θα θέλει να δει βίντεο, ok, αλλά αντίστοιχης ηλικίας ή αντίστοιχων προβλημάτων. Σίγουρα δεν συγκρίνονται τα προβλήματα των νέων με των μεγαλύτερων. Όπως και επίσης και για τα logos, πολλές φορές υπερφαινευόμαστε, έχουμε αναφερθεί σε αυτή την εφημερίδα, σε αυτό το blog, σε αυτό το περιοδικό. Απλά πρέπει πάλι εκεί που απευθυνόμαστε τα αντίστοιχα logos να βάλουμε. Ο πατέρας μου πιο πολύ θα δει και θα πιστέψει, ok, είσαι στην αυτεμπορική για παράδειγμα, παρά στο Vice. Δεν ξέρει καν ποιο είναι το Vice. Αν και είχα ChatGPT prompt, δεν θα το βάλω.
Είναι πολύ εύκολο κιόλας να το φτιάξετε μόνοι σας. Θα έλεγα ότι καλό είναι να προσπαθήσετε να πάρετε αυθεντικό. Σαν το αυθεντικό, παιδιά, δεν έχει. Το fake βγάζει μάτι ότι είναι fake. Το πιο σωστό είναι να βρείτε πελάτη σας, μη φοβάστε, μην τρέπεστε, να ζητήσετε από πελάτη σας ένα testimonial, ένα βίντεο. Τις περισσότερες φορές είναι more than happy να σας το δώσουν και το έχω μάθει και εγώ μέσα από τη δική μου τη δουλειά που ντρεπόμουν και όταν ρώτησα τον πρώτο πελάτη, θες να μου βγάλεις ένα βίντεο γιατί θέλω να το βάλω στο site μου λέει ναι καλέ, τι ζητάς. Και εγώ το είχα κάνει overthink μια εβδομάδα πώς θα το πω. Οπότε, καλό είναι να ζητάμε αυθεντικά testimonials. Συνήθως περιλαμβάνουν και αληθινά use cases τα οποία κανένα ChatGPT δεν μπορεί να γράψει. Πάμε στο τέταρτο συστατικό, target audience, να ξέρουμε πού απευθυνόμαστε. Δεν με νοιάζει να γράφω ηλικίες, φύλλα κτλ. Με νοιάζει να βρω target audience, κοινό δηλαδή, που να ξέρω ότι έχει κοινές δραστηριότητες, κοινά προβλήματα και κοινές πεποιθήσεις. 4 παραδείγματα εδώ πέρα. Ένα είναι για beauty, το άλλο είναι πάλι για το course της Algorithmics. Μετά έχουμε έναν που κάνει εξαγωγές των προϊόντων στο εξωτερικό. Και έχουμε και τις Weber. Εδώ πέρα, πάντα στόχος μας ήταν να δείξουμε, να κάνουμε τον άλλο να καταλάβει ότι, ξέρεις τι, ταιριάζω, είμαι ένας από αυτούς. Να ταυτιστεί, λοιπόν. ChatGPT prompt για να μπορέσουμε να βρούμε. Μ' αρέσει να έχω την δομή ότι άντρες, επιχειρηματίες, οτιδήποτε είναι ουσιαστικό, που θέλουν να πετύχουν αυτό, που κάνουν αυτό, που έχουν αυτό το πρόβλημα. Αυτό είναι, νομίζω, το σωστό positioning για αυτό το συγκεκριμένο section. Πέμπτο συστατικό, πώς συγκρινόμαστε με τον ανταγωνισμό. Και συνήθως αυτό το κάνουμε πολύ visual, όπως βλέπετε με πινακάκι. Γιατί είναι πολύ εύπεμπτο στο μάτι να δει ο άλλος οκ, εσύ σε αυτό έχεις αυτά τα υπέρ έναντι του άλλου που τον έχω δει κάπου, αλλά τώρα μου λες και πού διαφέρεις και πώς. Προσπαθούμε εδώ πέρα να βρούμε points πολύ μικρά, δηλαδή μην το πήξουμε σε κείμενο, για να δείξουμε και να αναδείξουμε βασικά τα μεγαλύτερα μας ωφέλη έναντι του ανταγωνισμού. Πάλι εδώ πέρα ένα ChatGPT prompt, το οποίο θα σας βοηθήσει να φτιάξετε ένα τέτοιο πινακάκι. Έκτο συστατικό, πώς λειτουργεί. Γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί πολλές φορές όλοι φοβούνται το τι θα γίνει μετά, το τι θα γίνει αφού συμπληρώσουν μια φόρμα, το τι θα γίνει αφού αγοράσουν ένα προϊόν και εμείς τους λέμε, ξέρεις τι, θα γίνει 1, 2, 3, 4, 5 πραγματάκια. Είναι πολύ σημαντικό γιατί λύνει απορίες και το κάνει τον άλλον να αισθάνεται ασφαλής, να μην του δημιουργούνται απορίες, να μην φοβάται για το τι θα γίνει στο επόμενο βήμα. Πάλι ένα ChatGPT prompt. Έχω βάλει για κάθε συστατικό από ένα. Και πάμε στο Money Maker, εκεί που θα κλείσουμε τον πελάτη, Call to Action. Εδώ πέρα έχουμε μια διαφοροποίηση από προϊόν σε υπηρεσία. Θα δούμε παραδείγματα για το κάθε ένα ξεχωριστά. Στο προϊόν τι κάνουμε, θέλουμε να εξηγήσουμε τα ωφέλη του, τη χρήση του, θέλουμε να δείξουμε λίγο social proof τα αστεράκια, θα τα δούμε στο παράδειγμα. Θέλουμε να υπενθυμίσουμε αν υπάρχει κάποιο offer, κάποια έκπτωση. Θέλουμε να έχουμε πολύ ωραίες φωτογραφίες φυσικά και να διαγράψουμε, να αφαιρέσουμε οποιοδήποτε doubt έχει ο χρήστης μας. Ενώ στο service πάλι έχουμε κάτι παρόμοιο, θέλουμε να δείξουμε το πώς θα υποφεληθεί ο πελάτης, θα έχουμε μια ωραία φόρμα και το τελευταίο το έβαλα πολύ πρόσφατα, γιατί το δοκίμασα και είδα ότι λειτουργεί. Έχω παρατηρήσει σε landing pages υπηρεσιών που βάζουν φόρμα, καμιά φορά τρομάζει ο κόσμος να συμπληρώσει φόρμα του. Είναι πιο εύκολο να δει ένα κουμπάκι και στο κουμπάκι να ανοίξει φόρμα σε pop-up, αν και δεν είναι τόσο mobile friendly, το καταλαβαίνω, αλλά το μέτρησα και είδα ότι έχουμε καλύτερο conversion rate. Πάμε στο product, λοιπόν, πάμε σε ένα προϊόν το οποίο έχουμε φτιάξει εδώ πέρα για το FitBody, για ένα προϊόν που είχε μια κρέμα. Έτσι, λοιπόν, είναι το mobile view. Έχουμε πάνω μια ωραία φωτογραφία. Έχουμε βάλει social proof.
τα αστεράκια, τις βαθμολογίες μας. Έχουμε βάλει μια πολύ μικρή περιγραφή, 3-4 γραμμές που να εξηγεί τι είναι και πώς βοηθάει. Έχουμε βάλει μια πολύ ωραία bullet list, checklist βασικά, με ωραία χρωματάκι για να υπενθυμίζει τα benefits. Call to action κουμπάκι και το offer, δωρεάν μεταφορικά. Ενώ για υπηρεσία, το call to action μας είναι κάπως έτσι, η φόρμα μας. Καλούμε τον κόσμο να συμπληρώσει μια φόρμα. Έχουμε βάλει κουμπάκι να φαίνεται. Πάλι υπενθυμίζουμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Και εδώ πέρα πάμε σε ένα πολύ μικρό tip, το οποίο θα βοηθήσει να μην έχουμε ξύλινο λόγο ούτε και στο call to action. Είναι πολύ σημαντικό να διαφοροποιούμαστε πάντα, να είμαστε καλύτεροι. Εδώ πέρα τι λέω εγώ, ότι καλό είναι να μην βάζουμε τα δεδομένα μηνυματάκια, κάνε εγγραφή, ξεκίνα, οτιδήποτε, το οποίο το συναντάμε συνέχεια. Καλό είναι να έχουμε value στο call to action μας, οπότε να χρησιμοποιούμε ουσιαστικά και να πουλάμε πάλι το αποτέλεσμα. Βελτίωσε τον ύπνο σου, χτίσε την αυτοπεποίθησή σου, κάνε join σε μια κοινότητα που έχουμε ήδη 4.000 μαθητές. Okay. Κάπως έτσι δίνουμε και μεγαλύτερη βοήθεια, ένα έναυσμα, ο πελάτης μας να πατήσει το κουμπάκι. ChatGPT prompt για προϊόν, το έχω δοκιμάσει πάρα πολλές φορές, λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Το χρησιμοποιώ για όλα τα προϊόντα σε e-commerce. Και για υπηρεσία. Πάλι εδώ πέρα φτιάχνουμε ό,τι κειμενάκι είδαμε πριν. Πάμε στο τελευταίο συστατικό, συχνές ερωτήσεις και απαντήσεις, όπου πάντα είναι στο κάτω μέρος της σελίδας μας. Είναι εκεί που πάνε οι desperate, αυτοί που δεν έχουν πιστεί ακόμη και θέλουν λεπτή λεπτομέρεια. Οπότε εδώ πέρα ερχόμαστε και σβήνουμε κάθε αμφιβολία πλέον, γιατί απαντάμε σε ερωτήσεις που γίνονται πριν την πώληση, εξηγούμε τις πολιτικές μας, εξηγούμε τον guarantee μας, την προσφορά μας ουσιαστικά, έτσι. Και δεν αφήνουμε κανένα να έχει καμία αμφιβολία, κανένα άγχος για το περί τίνος πρόκειται η υπηρεσία μας. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, έχουμε της Weber ένα cooking lesson που είχε, το οποίο ουσιαστικά να ξέρετε ότι αυτά τα μηνυματάκια δεν τα φτιάξει κανένα ChatGPT prompt. Τους είπα πηγαίνετε στα email σας, στο inbox, κάντε ένα export, δώστε το μου και θα σας φτιάξω εγώ τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις, γιατί πήρα τα emails των πελατών και είδα ποιες ήταν οι πιο συχνές ερωτήσεις που είχαν και τις έβαλα εδώ πέρα. Οπότε, πάλι εδώ πέρα, αν και σας έχω ένα ChatGPT prompt, καλό θα ήταν όταν φτιάχνουμε συχνές ερωτήσεις και απαντήσεις να ψάχνουμε στα email μας, να ψάχνουμε στα DM μας, αληθινές ερωτήσεις που έχουν κάνει πελάτες προτού αγοράσουν. Η διαδικασία μας. Πώς έχουμε πάρει όλα αυτά τα συστατικά. Συλλέγω όλες αυτές τις πληροφορίες σε μια φόρμα, πολύ απλά. Τις στέλνω στον πελάτη, μου τα συμπληρώνει, γιατί αυτός ξέρει καλύτερα το προϊόν ή την υπηρεσία του. Παίρνω αυτά τα δεδομένα με Zapier, τα στέλνω στο ChatGPT να μου τρέξει όλα αυτά τα prompts που είδατε, σηριακά, κατευθείαν, και μου τα πετάει σε ένα online doc στο Google Drive. Από εκεί και πέρα εννοείται ότι χρειάζεται το human touch, χρειάζεται άνθρωπος να κάνει μια επιμέλεια κειμένων. Όπως πιστεύω, το ChatGPT δεν είναι εδώ για να αντικαταστήσει κανέναν άνθρωπο, είναι εδώ για να βοηθήσει. Δεύτερο βήμα, προχωράμε σε wireframes, χρησιμοποιούμε το Reloom, που είναι πολύ γρήγορο, και κάνουμε το design σε Figma. Προχωράμε στο development κατευθείαν με WordPress και Elementor, χωρίς plugins, χωρίς scripts, τίποτα. Και βήμα 4 και πολύ σημαντικό είναι πρωτού βγούμε live, να κάνουμε integrate τα pixel μας, να μετράμε conversions, UTMs για να ξέρουμε από ποιο ad ήρθε ο κάθε πελάτης και εννοείται optimizing συνεχόμενο με heatmaps. Και εδώ πέρα έχω και τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε για κάθε βήμα. Για heatmaps χρησιμοποιούμε το δωρεάν εργαλείο της Microsoft, το Clarity. Θα πω πολύ γρήγορα τα αποτέλεσματα που είχαμε για δύο πολύ αγαπημένα project, αν και υπάρχουν ακόμη περισσότερα. FitBuddy,
που το είδαμε και πριν, και το Managee. Στο FitBuddy ουσιαστικά πουλάει ένα coaching service, το οποίο είναι με το μήνα. Έχουμε τον προηγούμενο μήνα κιόλας, Οκτώβριο του 2024, χαλάσαν 6.500 ευρώ για 927 leads, 7,2 ευρώ ανά lead, δεν είναι πελάτες, είναι leads. Και το Managee είναι μια εταιρεία, όπως είπαμε, οι οποίοι κάνουν εξαγωγές και αναζητούν παραγωγούς τροφίμων. Είχαμε θεαματικό conversion rate 16%, χαλάσανε 2.000 ευρώ τον Μάιο του 2024, 575 συνολικά leads και μου είπε απλά κλειστή διαφημίσεις, έχω μπουκώσει. Πολύ σημαντικό ότι πρέπει να θυμόμαστε, αφού φτιάξουμε το landing page, το δείχνουμε στη μαμά μας ή στη γιαγιά μας ή σε οποιονδήποτε που δεν είναι tech savvy. Δεν το δείχνουμε στο συνέτερό μας σε καμία περίπτωση, γιατί θα μας πει τα καλύτερα λόγια. Παιδιά, η γιαγιά μου στέλνει βιντεάκια στο TikTok, οπότε ξέρω ότι άμα της δώσω ένα landing page θα το διαβάσει και αν δεν το καταλάβει σε 5 δευτερόλεπτα περί τίνος πρόκειται, κάτι έχω κάνει λάθος. Σίγουρα πρέπει να φορτώνει πολύ γρήγορα το landing page, κάτω από 1 δευτερόλεπτο. Δεν μιλάω καν για desktop. 90% mobile, άρα δίνουμε προτεραιότητα σε mobile και αφαιρούμε οποιοδήποτε distraction, οποιοδήποτε άλλο link το οποίο δεν μας οδηγεί στην τελική ενέργεια, στην αγορά δηλαδή ή στη συμπλήρωση μιας φόρμας. Το QR code για να κατεβάσετε τα πάντα, θα σας ανοίξει ένα page το οποίο δείχνει όλα όσα είπα σήμερα, ακόμη πιο αναλυτικά, ακόμη περισσότερα παραδείγματα, περισσότερη λεπτομέρεια σε όλη τη διαδικασία και εννοείται μέσα θα βρείτε ChatGPT prompts δωρεάν και τα templates μας δωρεάν, ό,τι έχουμε φτιάξει σε landing page να το πάρετε, να το δείτε, να το εφαρμόσετε, καθώς και landing pages άλλων, όχι δικά μας. Δεν θέλω να καρποθώ κανένας τη δουλειά. Αυτά.